και πρόσχε στη φωνή της δεήσεως. Δόξα το ενεργούν τη θεία σου ασυνιάματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όπως άνθρωποι και ορισμήσαν τους λόγιους και νικείς ελοπλήρες τέσσερις. Στην Αθήνα. Όχι. Πολλά ωραία, δεν κάνω Μιχάλη. Είμαστε στην Ιταία. Πολλά ωραία. Τώρα πάμε Κύπρο. Άντε κυρία Όλγα μου, στην Κύπρο. Ναι, πρώτα Θεό. Όταν έρθετε τηλεφωνήστε μας να σας φιλοξενήσουμε. Χρόνο αν έχουμε υγεία πρώτα Θεός. Από ποια θέλετε ξανά έρθετε Κύπρο. Όχι, όχι. Φανταστική. Πήγαμε από το μοναστήρι του Αγίου Εφραίμ στην περιοχή της Νέας Μάκρης και ήρθαμε στο Outlet, μια περιοχή με πολυκαταστήματα, με πολλά καταστήματα.
Σπίτι μας, σπιτάκι μας, η ώρα 2:30 το πρωί, με σούπα αυγολέμονη και κρεατάκι βραστόν. Το ζητήσαμε από την νύφη μας Άννα και το ετοίμασε, όπως και ζητήσαμε από τον Αντώνη μας να μας παραλάβει από το λεωφορείο και να μας φέρει στο σπίτι, και πρόθυμος ξύπνησε η ώρα 1:30 και μας παρέλαβε και μας έφερε.